Βρισκόμαστε στην περιοχή παρατηρητήριο της Νέας Βύσσας, βορειοανατολικά του χωριού, σε υψόμετρο 43 μέτρων από την περιοχή ορόσημου της Κάτω Βύσσας. Το κτίριο που βλέπετε πίσω μου πρόκειται για ένα στρατιωτικό παρατηρητήριο, το οποίο ανεγέρθη το 1966 για να εξυπηρετεί στρατιωτικούς σκοπούς με αφορμή τα γεγονότα στην Κύπρο το 1964. Σήμερα το παρατηρητήριο δεν χρησιμοποιείται για στρατιωτικούς σκοπούς, αλλά είναι ένα σημείο ορόσημου για τη Νέα Βύσσα, από το οποίο έχει πάρει και τη γενικότερη ονομασία η περιοχή. Τώρα βρισκόμαστε στην περιοχή αναψυκτήριο της Νέας Βύσσας, στην ίδια περίπου περιοχή, και έχει πάρει το όνομά της το συγκεκριμένο αναψυκτήριο από το παρατηρητήριο που είδαμε λίγο πριν. Ο χώρος αποτελεί έναν χώρο αναψυχής, το οποίο έχει επισκεψιμότητα όχι μόνο από τον ντόπιο πληθυσμό, αλλά και από πάρα πολλούς επισκέπτες. Αποτελεί μια τουριστική ατραξιόν, λόγω του ότι πίσω μας βρίσκεται η υπέροχη θεία ενός μέρους του κάμπου καλλιεργήσιμου της Νέας Βύσσας, όπως βέβαια και η πόλη της Ανδριανούπολης, που βρίσκεται περίπου σε απόσταση 8,5 χιλιόμετρων. Επίσης ο χώρος προσφέρεται και χρησιμοποιείται για πληθώρα κοινωνικών εκδηλώσεων, όχι μόνο από τον ντόπιο πληθυσμό, αλλά και από πάρα πολλούς επισκέπτες.